Τίποτα. Φύγε! Τώρα καταλαβαίνω. Εσύ ένας κατώτερος στρατιώτης έχεις την τιμή να παλέψεις με κάποιον της ταξιός μου. Η φωνή του Βετζίτα είναι διαφορετική. Τότε θα σου δείξω κάτι που χρειάζεται πολύ μεγάλη προσπάθεια για να το μάθεις. Ένα άκυρο χα. Και νόμιζε ότι το είχαμε ξεπεράσει αυτό. Όχι, έχει τρομερό πνεύμα. Τρομερή δύναμη, τρομερή ενέργεια, έστω τρομερή άβρα. Δεν είμαι σίγουρος αν μεταμορφώνεται σε Super Saiyan ή εξελίσσεται σε Πίκατσου. Μαζεύει δύναμη, σαν τυφώνας. Από πότε οι τυφώνες μαζεύουν δύναμη? Τώρα τελείωσαν. Κακό. Καταλαβαίνω ότι λέει όλα τελείωσαν, αλλά ακούγεται λες και λέει τώρα τελείωσαν. Πολύ ωραία. Ξέρεις να αμήνεσαι βλέπω. Το αποφεύγω με το αμήνομαι έχουν μια μικρή διαφορά. Να πάρει τη δύναμη και ταχύτητα που έχει, ακόμα και το διπλό Κάιο και δεν το έκανε τίποτα. Είναι καλύτερα να πεθάνω και δεν με νοιάζει αν αντέξει το σώμα ή όχι. Θα χρησιμοποιήσω το τριπλό Κάιο και... Για κάποιο λόγο η φωνή του έχει το εφέ του εσωτερικού μονολόγου, ενώ μιλάει κανονικά. Χρησιμοποίησες όλα σου τα χαρτιά ήδη. Προφανώς είσαι πολύ κατώτερος από μένα. Την ώρα που μίλαγε έκαναν το εφέ της φωνής του πιο βαρύ. Είναι άσχημα τα πράγματα. Ο εξωγήινος είναι ανίκητος από ό,τι βλέπω. Ο Γιατζιρόμπι έχει ίδια φωνή με τον Γκόκου. Φοβάμαι πως αυτή πάλι θα είναι η τελευταία του. Το πάλι δεν είναι εντελώς λάθος, αλλά γιατί να μην πούν απλά μάχη. Τι να κάνω, να τον βοηθήσω. Κανονικά δεν λέει κάτι τέτοιο. Ελπίζω να αντέξει το σώμα μου. Για κάποιο λόγο η φωνή του έχει ακόμα αυτό το εφέ. Μπράβο, Son Goku! Πιστεύω πως θα τον νικήσει στο τέλος! Και τώρα ο Γιατζιρόμπι έχει τη φωνή του Κρίλιν. Ο Σογκόκου από την άλλη πλευρά δεν έχει άλλη δύναμη. Ακόμα και αν δεν μπορέσει να μεταμορφωθεί ο εξωγήινος, η θέση του είναι δύσκολη. Ένα πράγμα για το οποίο είμαι σίγουρος είναι πως χάνει όλο και περισσότερο τη δύναμή του. Θα του στείλω την ενέργειά μου. Αν μπορέσει να τη λάβει, υπάρχει πιθανότητα να κερδίσουμε. Κανονικά λέει ότι ο Γκόκου πρέπει να χρησιμοποιήσει τη Spirit Bomb. Ο μόνος τρόπος να νικήσω είναι με την ενέργειά μου. Αναρωτιέμαι αν θα μπορέσω να συγκεντρωθώ. Κανονικά εδώ μιλάει για τη Spirit Bomb. Είσαι έξυπνος που έκρυψες το φεγγάρι. Δεν μπορείς να τα κάνεις όλα δικά σου. Το δεν μπορείς να τα κάνεις όλα δικά σου είναι λίγο άκυρο. Σογκόκου, η νύχτα που θα έχει πανσέλινο θα μεταμορφωθεί σε τεράστιο πίθηκο. Να κάθεσαι στο σπίτι τις νύχτες. Θα κοιμάσαι και δεν θα πάθεις τίποτα. Κανονικά του λέει ότι τις νύχτες με πανσέλινο εμφανίζεται ένας τεράστιος πίθηκος και ότι αν κοιμάται θα είναι ασφαλής. Αυτός είναι εκείνος που πολέμησε με τον παππού μου και τον σκότωσε πριν πολλά χρόνια. Λυπάμαι πολύ, παππού. Το τέλος αυτής της σκηνής δεν λέει ότι λυπάται για τον παππού του, αλλά καταλαβαίνει ότι αυτός ήταν που τον σκότωσε. Είναι αδίστακτος πολεμιστής. Θα πρέπει να συγκεντρώσω όλη μου την ενέργεια για να τον νικήσω. Αν σκοτωθώ και πάω πάλι στο παράδοσο, θα έρθω να σου ζητήσω συγγνώμη που δεν μπόρεσα να τον νικήσω και να σώσω την γη από την εξαφάνιση. Σε αυτήν τη σκηνή λυπάται για τον παππού του και λέει ότι όταν πεθάνει θα του ζητήσει συγγνώμη που τον σκότωσε. Έχει μια τεράστια ενέργεια, το νιώθω. Και τώρα ο Γιατζιρόμπι έχει πάλι τη φωνή του Γκόκου. Γρήγορα, γιατί ο Son Goku θα πεθάνει! Ναι, πάμε! Κάνετε ό,τι θέλετε εσείς οι δύο. Μπάσταρδος. Μην έρθω να με δεις να τον σκοτώνω. Η σωστή ονομασία είναι Κιένζαν. Μπράβο, Γιατζιρόμπι! Τώρα επανήλθε στην πρώτη του μορφή! Δεν ξέρω τι θα σου συμβεί από εδώ και πέρα. Έτσι όπως το λέει είναι λες και νοιάζεται για το Βετζίτα. Κανονικά λέει από εδώ και πέρα δεν ξέρω τι θα συμβεί. Θα αρχίσω με σένα, μικρέ. Έχεις ξεκινήσει ήδη. Τι συμβαίνει, δεν σε μαθεί ο εξωγήινος δασκαλός σου να είσαι δυνατός. Να με κι αν. Επίσης εδώ κανονικά κάνει μια αναφορά στο Super Saiyan. Και ένας άχρηστος σαν εσένα έχει κόκκινο αίμα. Και τι θα έπρεπε να είχε, μόφ. Πολύ ήσυχη είναι τώρα τελευταία.
Δεν της έχουν μείνει άλλα δάκρυα, κλαίει μέρες. Ας της κάνει κάποιος ένα restart, ρε παιδιά. Μήπως έχει λιποθυμήσει. Τι το θέλω και μιλάω, ρε γαμότο. Τι έγινε, μωρή, θυμήθηκε ο στίχης άντρα. Ω, ο Κάκαρο δεν έχει ακόμα τις αισθήσεις του. Σκληρός Καριόλης. Δεν το περίμενα πως θα κάνεις τόση ώρα να πεθάνεις. Είσαι πολύ δυνατός. Αφού το σκοτώνεις με το πάσο σου. Με έναν έρθει να τον βάραγες, πιο γρήγορα θα είχε πεθάνει. Κρίλιν, έλα, Κρίλιν. Έλα, σε παρακαλώ, κοντά μου. Να πω ρε. Γίνε μια φορά χρήσιμο στη ζωή σου. Ξέρω πόσο με μισείτε όλοι σας. Αφού φέρεσαι σαν αρχίδι από τα πρώτα 5 λεπτά που πάτησες το πόδι σου στη γη. Κανονικά λέει μην τα βάζεις με τον Άρχοντα Βετζίτα. Τις πολεμικές ενεργειακές μπάλες. Μία είναι η σφαίρα. Θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Έχει μου εμπιστοσύνη. Το χειρότερο σε αυτή τη σκηνή είναι ότι και στο Ιαπωνικό Καμεχαμεχά λέει. Εγώ δημιούργησα αυτή την πολεμική ενέργεια από τον ήλιο και το διάστημα. Κανονικά λέει ότι είναι αυτός που έμαθε στον Goku τη Spirit Bomb. Η επόμενη βολή σου θα καθορίσει το μέλλον το δικό μας και του πλανήτη μας. Μην ξεχνάς ότι αυτή η ενεργειακή μπάλα περιέχει τις ελπίδες όλων των ανθρώπων της γης και την πολεμική ενέργεια των ζωντανών πλασμάτων. Η ενεργειακή μπάλα περιέχει τις ελπίδες όλων των ανθρώπων της γης. Όχι ρε, δεν τον αγχώνεις καθόλου. Τώρα βλέπω τον νησί που γυρεύουμε, ο Σοκόκου και οι άλλοι πολεμάνε. Ο Σοκόκου είναι ζωντανός! Είσαι σίγουρος πως είναι ακόμα ζωντανός! Κανονικά ρωτάει για τον Gohan. Να ανησυχώ και για τους 3. Ναι, εννοώ για τους 4. Κανονικά λέει ότι ανησυχεί τους 4 και μετά το διορθώνει και λέει 5. Όχι, Σοκόχαν. Κανονικά δεν τον αναφέρει με το όνομά του. Ο Σοκόχαν μεταμορφώθηκε σε πίθηκο! Κανονικά λέει στον Gohan να επιτεθεί στον Βεζίτα. Το τεχνητό φεγγάρι που έφτιαξα δεν θα διαρκέσει για πολύ ακόμα. Κανονικά λέει ότι το τεχνητό φεγγάρι θα κρατήσει ακόμα για 1 ώρα. Αντιγράφει το Kienzan του Krillin. Είναι ο δυνατότερος πολεμιστής του σύμπαντος. Είναι ο πρώτος στρατιώτης Βεζίτα. Ο πρώτος στρατιώτης Βετζίτα. Θέλω να εκπαιδευτώ πάλι και να πολεμήσω ξανά μαζί του. Ξεχνάς πως σκότωσε το Γιάμκα, τον Τερσιχάν και τον Κάιο! Ο Κάιο είναι αυτός με τον οποίο προπονήθηκε ο Goku. Θα μπορέσει άραγε να εκπαιδευτεί περισσότερο ο Γκόκου για να αντιμετωπίσει τον εξωγή. Είσαι καλά, μη φοβάσαι, έλα. Είναι λιπόθυμος, δεν μπορεί να φοβάται. Πάει αυτός! Ήτανε πολύ ανόητο εκ μέρους του να μην δώσει το τελειωτικό χτύπημα στον εξωγήινο όταν είχε μεταμορφωθεί σε τέρας. Και τώρα ο Yajirobe έχει πάλι τη φωνή του Krillin. Ο Σοκόκου είναι καλά, Τζίτζι. Ο Σοκόκου είναι χειρότερα από αυτόν. Κοίτα, εκεί πέρα είναι. Πήγαινε να τον δεις. Τζίτζι, σου μιλάω. Αγνοεί εντελώς τον Σοκόκου. Και αυτός πέρασε πολλά και σοβαρά τραύματα. Καριόλα. Όχι, μαμά, ο παπάς δεν με ανάγκασε να κάνω τίποτα. Με ενδιαφέρει περισσότερο το μέλλον του Σοκόχαν παρά το μέλλον όλου του κόσμου. Δεν έπρεπε να βάλεις σε κίνδυνο τη ζωή του παιδιού. Μπορώ να χτυπήσω τη γυναίκα σου, Σοκόκου. Είπαν μια περίεργη λέξη όταν είδαν τον Πίκολο. Έλεγαν Νάμεκ συνέχεια. Στο original είπανε Νάμεκ. Στο ελληνικό είπαν εξωγήινος. Όταν κινδύνευε ο πλανήτης Νάμεκ, οι γονείς του Σογκόκου έστειλαν με αυτό το παιδί του στον πλανήτη Γη. Τι στο πούτσο λες. Επίσης για κάποιο λόγο δεν παίζει από πίσω η μουσική που λένε τι έγινε στο προηγούμενο επεισόδιο. Στον πλανήτη Γη για να μπορέσει να του σώσει από. Υπάρχει ένα πραγματάκι κάτω δεξιά στην οθόνη. Τι είπα. Κρίλιν, θα έρθεις εσύ μαζί μου. Εντάξει, έτσι δεν είναι? Εγώ δεν με πειράζει, αλλά 2 πίνες δεν έχω πρόβλημα. Ο Krillin έχει άλλη φωνή. Μου φαίνεται ενδιαφέρον. Θέλω κι εγώ να πάω. Είμαι περίεργος να δω τι είδους δαίμονα θα εμφανιστεί εκεί πέρα. Κανονικά λέει ότι θέλει να δει πώς θα είναι ο Σέντρον του Νάμεκ.
Και σταμάτα να κάνεις έτσι. Μην ανησυχείς, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θα είμαστε εμείς μαζί του. Δεν πρόκειται να κινδυνεύσει αυτή τη φορά. Καλά μου παιδιά, σε εσάς ελπίζουμε. Βρείτε την Dragon Ball. Μόνο μία βρείτε, τις άλλες 6 αφήστε τις να πάνε στο διάολο. Να φύγουμε. Κανονικά λέει Piccolo, που είναι ο κωδικός για να ανοίξει το διαστημόπλιο. Για να βρουν άλλη μία Dragon Ball, η Μπούλμα, ο Κρίλιν και ο Σογκόχαν ξεκίνησαν ένα ταξίδι για τον πλανήτη Νάμεκ, την πατρίδα του Σον Γκόκου και του Πίκολο.